Πέρασμα για τον Χαφές. Η σέντρα του Αιγύπτιου στο δεύτερο δοκάρι. Το σπάσιμο της μπάλας, το σούτ, η μπάλα κοντράρει και καταλήγει στα δίχτυα από τον Μπατιμπαγκά μόλις στο δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης. Στην πρώτη επιθετική προσπάθεια της στο παιχνίδι, η Ομόνοια καταφέρνει να ανοίξει το σκορ με τον Ζίγκη Μπατιμπαγκά. Εδώ ο Χάφες έκανε την σέντρα. Πολύ ωραία έσπασε την μπάλα ο Μπεμπέ με μία το σούτ του Μπατιμπαγκά. Κόντραρε και στον Γκάμπριελ, έχω την εντύπωση, από τη στιγμή που το σούτ κόντραρε. Ο Εντλοβού, κερδίσει ο Φλωρέσκου, Οικονομίδης, Σέρινταν. Ωραία ανάπτυξη της Ομόνοιας, Μπεμπέ, στον χώρο για τον Κιρ. Θέλει να βρει και πάλι τον Σέρινταν, αποφεύγει και σκοράρει. Πανέμορφο γκολ για την Ομόνοια στο 7, καταπληκτικό γκολ. Προϊόν ομαδικής δουλειάς, ένα γκολ το οποίο αξίζει να ξαναδούμε σε επανάληψη. Η ουσία όμως είναι ότι σε 7 λεπτά μέσα η Ομόνοια πετυχαίνει δεύτερο γκολ με τον Κίλιαν Σέρινταν. 10ο γκολ για τον Κίλιαν Σέρινταν. Κοιτάξτε εδώ την κάθετη παλιά που βγήκε. Με τη μία ο Κιρ απέφυγε τον Κόπριβετς. Πολύ ωραία ομαδική επίθεση από την Ομόνοια και ιδανικό τελείωμα από τον Σέρινταν. Το 11ο φετινό γκολ του Ιρλανδού δίνει προβάδισμα 2 τερμάτων στην Ομόνοια.